Άσκηση 36.099 Τράπεζα θεμάτων. Είναι δύο ισοσκελές τρίγωνο ΑΒΓ με ΑΒ ίσον ΑΓ. Άρα λοιπόν σχεδιάζουμε ένα ισοσκελές τρίγωνο. Ας το κάνουμε εδώ. Μετράμε ωραία και προσπαθούμε να φτιάξουμε δύο πλευρές ίσες. Ωραία. Έχουμε λοιπόν ένα ισοσκελές τρίγωνο ΑΒΓ και σημειώνουμε τις κορυφές και τα δεδομένα μας που έχουμε πει ότι εφόσον το τρίγωνο είναι ισοσκελές θα πρέπει κάθε φορά να σημειώνουμε και στο σχήμα, έτσι, αλλά και στο χαρτί μας, στα δεδομένα μας, τα στοιχεία που είναι ίσα. ΑΒ ίσον ΑΓ και η γωνία Β είναι ίση με τη γωνία Γ. Ωραία. Τώρα εδώ μας λέει επίσης ότι το ΑΔ είναι το 1 τρίτο του ΑΒ και το ΑΕ το 1 τρίτο του ΑΓ. Αυτά είναι ίσα βέβαια τα ευθύγραμμα τμήματα εδώ, το ΑΒ και το ΑΓ, το σημειώνω, αλλά από τη στιγμή που μου λέει ότι το ΑΔ είναι το 1 τρίτο του ΑΒ, άρα το ΑΔ είναι περίπου εδώ. Αν λοιπόν εδώ πέρα βάλουμε το ΑΔ, τότε αυτό είναι το 1 τρίτο του ΑΒ, έτσι. Και το υπόλοιπο, το ΔΒ, είναι προφανώς τα 2 τρίτα που υπολείπονται, τα 2 τρίτα του ΑΒ, έτσι. Παίρνουμε επίσης ΑΕ ίσον το 1 τρίτο του ΑΓ, άρα το ε είναι περίπου εδώ. Άρα αυτό είναι το 1 τρίτο του ΑΓ, οπότε το υπόλοιπο το εΓ είναι επίσης τα 2 τρίτα του ΑΓ. Τώρα τι γίνεται, επειδή το ΑΒ είναι ίσο με το ΑΓ, άρα και το 1 τρίτο ΑΒ είναι ίσο με το 1 τρίτο ΑΓ. Άρα λοιπόν αυτά τα δύο είναι ίσα. Επειδή όλο το ΑΒ είναι ίσο με όλο το ΑΓ και το ΑΔ ίσο με το ΑΕ, επίσης και το ΔΒ είναι ίσο με το εΓ. Θα κρατήσουμε αυτό το συμβολισμό εδώ και θα θεωρήσουμε ότι αυτό αφορά το ΔΒ, ότι είναι ίσο με το εΓ. Όλα αυτά τα συμπεράσματα τα καταγράφουμε. Έχουμε λοιπόν ότι και το ΑΔ είναι ίσο με το ΑΕ, γιατί το καθένα από αυτά είναι ίσα με το 1 τρίτο του ΑΒ και του ΑΓ, τα οποία είναι ίσα, και το ΔΒ είναι επίσης ίσο με το εΓ, γιατί αυτά είναι τα 2 τρίτα του ΑΒ και τα 2 τρίτα του ΑΓ. Αυτά τα συμπεράσματα τα γράφουμε, ακόμα και αν δεν ζητούνται, γιατί είναι δική μας προσωπική παρατήρηση και βοηθούν στην επίλυση της άσκησης. Αν μη το μέσο της ΒΓ, υποθέτουμε λοιπόν ότι κάπου εδώ πέρα είναι το μέσο της ΒΓ και το σημειώνουμε και στο σχήμα, αλλά καταγράφουμε και το δεδομένο αυτό στα στοιχεία της άσκησης. Γράφουμε λοιπόν ότι ΒΜ, όπως έχουμε πει πολλές φορές, ίσον μη ίσον ΒΓ δεύτερα. Ωραία, και πάμε τώρα στα ερωτήματα. Α. Να δείξετε ότι ΒΔ ίσον ΓΕ. Για να δείξουμε το ΒΔ ίσο με το ΓΕ, χρειάζεται απλά να γράψουμε ότι το ένα είναι ίσο με το 2 τρίτα του ΑΒ και το άλλο τα 2 τρίτα του ΑΓ. Άρα λοιπόν γράφουμε ότι ΔΒ ίσο 2 τρίτα ΑΒ και εΓ 2 τρίτα ΑΓ. Όμως ΑΒ ίσον ΑΓ, από υπόθεση,
γιατί είναι ισοσκελές στο τρίγωνο, έτσι. Τότε προκύπτει εύκολα, όπως είχαμε συμπεράνει και από την αρχή, ΔΒ ίσον εγ. Δεύτερο ερώτημα, τα τρίγωνα β, ΔΜ και μ εγ είναι ίσα. Ωραία, να φέρουμε λοιπόν το ΔΜ με το χάρακά μας και τη μ ε. Νομίζω ότι εδώ είναι εντάξει. Παίρνω λοιπόν τη μ ε και θα φέρουμε και τη ΔΜ. Νομίζω ότι εδώ είναι εντάξει. Παίρνουμε λοιπόν αυτές τις δύο βοηθητικές γραμμές. Να πάρουμε το χάρακα. Και για να δείξουμε λοιπόν ότι το β, ΔΜ και το μ εγ, τα τρίγωνα αυτά είναι ίσα, πρέπει να τα συγκρίνουμε, έτσι. Εδώ φαίνεται ξεκάθαρα ότι το β, ΔΜ και από το σχήμα αλλά και από τα δεδομένα έχει πλευρά, γωνία πλευρά, με το αντίστοιχο εμ πλευρά, γωνία πλευρά. Έχουν δηλαδή τη ΔΒ ίση με την εγ, τη γωνία β ίση με τη γωνία γ και τη β' ίση με μη γ. Άρα λοιπόν η διαδικασία είναι πολύ απλή, όμως πρέπει να γράψουμε σωστά τον τρόπο. Συγκρίνω τα τρίγωνα β, ΔΜ και μη εγ. Αυτά λοιπόν έχουν πρώτο στοιχείο, τη β δέλτα ίση με. Αυτό είναι από ερώτημα α. Δεύτερο στοιχείο έχουν τη γωνία β ίση με τη γ, γιατί το τρίγωνο αβγ ήταν ισοσκελές. Διότι αβγ ισοσκελές. Και το τρίτο στοιχείο είναι ότι η β' είναι ίση με τη μη γ, διότι μη είναι μέσο του β'. Άρα από κριτήριο π προκύπτει ότι τα τρίγωνα είναι ίσα, β δέλτα μη είναι ίσο με μη εγ, άρα έχουν και τα υπόλοιπα κύρια στοιχεία τους ίσα. Για να δούμε λοιπόν τι άλλο εδώ μπορούμε να αλλιεύσουμε από αυτήν την ισότητα. Ένα πολύ σημαντικό στοιχείο είναι ότι το ΔΜ είναι ίσο με το μη ε. Η άσκηση έχει τελειώσει μετά αφού βγάλαμε τα τρίγωνα ίσα, το ερώτημα δηλαδή, έχει τελειώσει, όμως έχουμε πει ότι θα γράφουμε όσα στοιχεία έχουν ίσα γιατί χρησιμοποιούνται στα επόμενα ερωτήματα. Επίσης, η γωνία Δ1 είναι ίση με τη γωνία ε1, το γράφουμε και αυτό. Και η γωνία μη1 ίση με τη γωνία μη2, προκύπτει και αυτό από την ισότητα των τριγώνων και εμείς φυσικά γράφουμε όλα τα στοιχεία. μη1 ίσον μη2. Προχωράμε στο ερώτημα Γ, το Β έχει τελειώσει, αφού τα τρίγωνα είναι ίσα. Θέλουμε να δείξουμε ότι το ΔΕ μη ισοσκελές. ΔΕ μη ισοσκελές. Πρέπει να φέρουμε τη βοηθητική γραμμή, τη ΔΕ. Φέρνουμε λοιπόν εδώ. Ωραία. Είναι πολύ απλό να δείξουμε το ΔΕ μη είναι ισοσκελές. Από το ερώτημα Β δείξαμε
ότι το ΔΜ είναι ίσο με το μη ε. Όταν σημειώνουμε πάνω στο σχήμα, η λύση φαίνεται αμέσως, έτσι. Άρα, προκύπτει λοιπόν άμεσα ότι το ΔΜ είναι ισοσκελές. Η άσκηση τελείωσε.